που έβγαλε την πάσα, η σέντρα, όχι, προσπίση από τον Ρίσε, το σούτ, ο Ρόινι σε κόρνερ. Είναι επικίνδυνες αυτές οι προϋποθέσεις. Γκριγκαλασβίλη ελευθερώνεται έξω από την περιοχή, το σούτ, η κόντρα πάνω στον Ρίσε. Τι πέρασε ο Χατζηγιαννακού, κρατάει την μπάλα ο νεαρός με τον Καρλάο να είναι μπροστά του, το τάκλιν. Out την μπάλα, αυτό υποδεικνύει ο βοηθός. Θα δούμε εδώ και πάλι το μαρκάρισμα. Ψάχνει τον Βέρα, πέρασε η μπάλα από Βέρα και Κακά. Βέρα στην περιοχή, το σούτ, διαγώνιο, η μπάλα έξω. Αυτό στη σέντρα στην περιοχή. Ο Παναγιώτου απομακρύνει το σούτ που έγινε από τον Μάριο Σέρτσιο. Ο Βέρα που κοντρόλαρε την μπάλα. Εξαιρετικά τώρα για τον Γκριγκαλασβίλη, έξω από τη μεγάλη περιοχή, το σούτ, η μπάλα γκολ, 0-1. Ο Γκριγκαλασβίλη είχε δώσει τα διαπιστευτήριά του νωρίτερα. Ξανά με το δεξί άπιαστο βολέ από τον Γκριγκαλασβίλη. Η ομάδα του Οθέλου ανοίγει το σκορ στο 50ο λεπτό. Μαλλιά για τον Τζιμπούρ στην πλάτη της άμυνας, δεν υπάρχει offside. Τζιμπούρ, το σούτ, γκολ, 1-1. Η μαλλιά για τον Τζιμπούρ στην πλάτη της άμυνας, το δυνατό σουτ κάτω από τα πόδια του Τιάγκο και πάλι να είναι έτοιμος για να το εκτελέσει. Η κεφαλιά, η μπάλα έξω, κεφαλιά που έγινε από τον Γκριν. Ρίσε η σέντρα στην περιοχή για τον Τζιμπούρ, κοντρολάρει την μπάλα, το σουτ, ο Ρόιν ενστικτωδώς θα απομακρύνει. Η σέντρα στην περιοχή, Τζιμπούρ την κεφαλιά, η μπάλα πέρασε, Ρίσε το σουτ, η μπάλα έξω. Μάριο Σέρτσιο, η σέντρα είναι καλή στην περιοχή, η κεφαλιά στο δοκάρι από τον Αντωνιάδη. Με πολύ δύναμη στην περιοχή, κεφαλιά πρώτη που γίνεται από τον Ντεβινσέντι, απομακρύνεται η μπάλα, η κόντρα στο πλασέ, δεν γίνεται γκολ. Θα διώξει την μπάλα ο Παναγιώτου, η ευκαιρία που χάθηκε.